Γεια σας παιδιά, σήμερα θα σας δείξω ένα σερβερ του SkyArmy που σας έλεγα στο πρώτο βίντεο, άμα το είδατε. Είναι πολύ καλό σερβερ, έχει fly, PvP, mini games, survival, creative που δεν έχει γίνει ακόμα αλλά θα γίνει σε λίγο καιρό. Είναι καλό σερβερ, έχει 50, μπορούν να μπουν 50 άτομα. Είναι στο 1.7.2 και είναι και για, δεν είναι μόνο για premium, είναι κανονικό σερβερ. Τώρα να δείτε το σπίτι μου. Δεν θα σας αρέσει. Δεν μ' άρεσε. Ό,τι πλακία με το φίλο μου σκεφτόμαστε να την κάνουμε. Λίγο lag. Λίγο. Έτσι. Α, καλά. Τώρα να δούμε πάνω μέρος που είναι πιο βλακία. Αυτό υποτίθεται μια πισίνα, υποτίθεται. Λίγο lag. Το δίπλα από το σπίτι έβαλα για κάποιο λόγο νερό. Είναι πολύ ψηλά στον αέρα. Και κάτω έχει νερό για να μην μπορούν να με βρούνε. Λίγο lag. Σχετικά είναι ένας πολύ καλός σερβερ. Με αυτός είναι ο κάδος. Θέλει, ναι. Σε το σπίτι. Πρέπει να μπείτε σε αυτό το σερβερ, είναι πολύ καλός. Lag. Εντάξει, μερικές φορές έχει lag, δεν έχει πάντα. Και εδώ τελειώνει το βίντεο.